Σήμερα θα μιλήσουμε για jumpscares, τα χειρότερα που έχουμε ζήσει και τρόμο. Πάλι τρόμο. Ωραίο. Τι είσαι ο Πασοκικό. Πασοκικό μαλάκα. Μπράβο. Εντάξει, το γιατρό Ανάσταση, Λάζαρος, Παπανδρέου, παρακαλώ πολύ. Πιο τρομακτική εμπειρία, κύριε. Καϊόνις. Τι? Καϊόνις. Έχω δέπει. Όχι, νιώθω άβολο. Μ' αρέσει πάντως αυτό το κείμενο. Ναι, θα τέριαζε σε ηθοποιό, σε κάποιο δωμάτιο έτσι. Ω, μαλάκα. Κατέβασα σαν Ναι, Εγώ έχω ένα στο νου μου. Μπιπ βάζουμε. Έχω ένα στο νου μου που θα του τέριαζε γάντι. Αλλά θα είναι λίγο 69. μεγαλύτερο. 69. Όχι, όχι. Το έχουμε παίξει μαζί. Και σου έκανε τα τέτα τα δικά σου. Ξέρεις για ποιον λέω. Ένας και Τι ρε μαλάκα, σε καρφώσανε. Το στάθι, όχι εμένα. παραλίγο. Εντάξει, λοιπόν. Τόσο ήθελε, τόσο. Να λέμε η πιο τρομακτική μας εμπειρία. Πάμε, ναι. Μην κρύβω και τον αρχηγό, δεν γίνεται. Θα φάει φαπόνι, θα κάψει μπόνους. Ένα επεισόδιο σφαλιάρες μόνο. Ναι, ξεκινά, ναι. Πιο τρομακτική εμπειρία. Ναι. Σε escape room. Πες το λίγο. Γι' αυτό σου Κάτσε ζητάω. τώρα, δηλαδή σε αυτό ρε φίλε βάζεις. Στα παιχνίδια που έχεις παίξει, πιο τρομακτική σου εμπειρία. Bro. Αυτό, σε αυτό ρε φίλε, είναι πολλά. Ωραία, μέχρι να σκεφτείς να πει ο Τόλης που του έρχεται πιο εύκολο. Σου είναι κάτι που είναι. Να πει ο Στάθης Ήταν κοινό δωμάτιο. που είχε φάδια στο λόγο και στο ρο, γενικά στο ρο. Γενικά ήταν πολλές οι δυνατές στιγμές έτσι τρόμου που έχουμε ζήσει. Ναι, αλλά θέλετε πιο δυνατή. Είναι η αλήθεια. Μία Η που πιο ξεχωρίζεις. δυνατή θα πω. Είναι σε ένα πολύ γνωστό δωμάτιο, το οποίο δεν είναι και καινούριο. Εγώ νομίζω ότι μπορούμε να το πούμε το δωμάτιο. Θα το πω αυτό, απλά ήθελα να κάνω μια ωραία εισαγωγή μου, τη χάλασες μόλις. Στο Woman in Black έχω νιώσει έτσι πολύ έντονο τρόμο. Να πεις ότι όπα, τι γίνεται τώρα. Τι γίνεται. Τι γίνεται τώρα. Και τώρα, τι γίνεται τώρα. Θα σου πω τι είναι. Ήταν ένα δωμάτιο, δεν ήταν ένα δωμάτιο που είχε πολύ έτσι, δυνατή ένταση του τρόμου. Πράγματα που δεν τα περίμενες, χωρίς να έχει και καμιά τρελή περιπαραγωγή. Πώς αντέδρασες εσύ σε αυτό το πιο τρομακτικό σου. Κοίτα, γενικά επειδή ήταν η περίοδος τότε που δεν τα νιώθα πολύ, ήταν από τα πρώτα που ένιωσα έτσι λίγο, όπα, Έπαιρνες χαπάκια αναισθησιάς. τι θα γίνει. Όχι, έβαζα δάχτυλο στο πεστινό και ένιωθα ασφάλεια μετά. Έγινε δέσιμο το bonding με την ομάδα. Έτσι γίνεται. Να ρωτήσω, τι είναι η υπερπαραγωγή. Ή ήταν υπερπαραγωγή το δωμάτιο. Φίλε, θέλω να σου πω ότι δεν χρειαζότανε, ναι, θέλω να πω ότι δεν χρειαζότανε για να νιώσεις τρόμο να γίνει κάτι. Όλοι τραγικό. μαζί ήσασταν. Δηλαδή, Άρα ήταν υπερπαραγωγή. Είμαστε μαζί. Το ήσουν κι εσύ. Ήμουν εδώ φίλε. Κρίμα. λοιπόν, στο Woman in Black ένιωσα τρόμο, ένιωσα ασφάλεια. Είχε κάποιες στιγμές, ρε παιδί μου, που σου λέω δεν τις έχεις συνηθίσει και στο acting ακόμα, τις οποίες νιώθεις λίγο έτσι ότι τώρα άμα μας πιάσει τι έγινε. Παλεύεις για τη ζωή σου. Άμα γίνει, ναι. Εκεί ήταν από τα πρώτα δωμάτια που ένιωσα δυνατό καλό τρόμο. Εσύ από. Εγώ θα πω γενικά, ρε παιδί μου, ότι αυτό που φοβάμαι πάρα πολύ και νομίζω το έχω ξαναπεί στα παιδιά, Του Πειραιά. είναι όταν είμαι τελευταίος και με ακουμπάει κάτι από πίσω. Εκεί νιώθω μια τριχύλα, ένα φόβο. Ανατριχιάζω από τα κορυφή ως τα νύχια. Να το πω λίγο. Από πίσω ξεκινάει το ανατρίχιασμα. Από πίσω ξεκινάει το ανατριχιασμό. Αυτό που ένιωσα πολύ τρόμο και το νιώσανε και οι μπροστινοί μου ήταν στις κατακόμβες. Πολύ ατμοσφαιρικό δωμάτιο, πολύ υπερπαραγωγή το δωμάτιο. Και απλά ρε παιδί μου, είχα μπροστά μου 6 άτομα, 7 όπως ήμασταν σύνολο 8, γιατί είναι τεράστιο το δωμάτιο. Και ήμουν τελευταίος και κάτι νιώθω ότι με ακουμπάει από πίσω μου. Έχουν σταματήσει όλοι, εγώ θέλω να φύγω να τρέξω και απλά ρίχνω μια σπρώξια και σπρώχνω και τους άλλους 7 μπροστά μου και τους σπρώχνω. Και κάνει strike. Εκεί ένιωσα ανατριχύλα και λέω δεν θέλω άλλο. Για μένα αυτό μου έχει χαρακτηριστεί μήνυμα. Πολύ. Ωραία.
Εγώ ρε φίλε θα πω στο δωμάτιο που ήταν μισό το δωμάτιο που έπαιξα. Μισό, Ναι, βγήκαμε. Τέλειο. Θα το αναλύσουμε και στο επόμενο. Ναι ρε παιδί, θα πούμε γι' αυτό. Τα δωμάτια που έχω βγει. Θα πω λοιπόν για το μισό δωμάτιο, το οποίο ήταν δωμάτιο υπερπαραγωγή για μένα και νομίζω για όλους. Το έλεξε ορκίστα. Το οποίο ρε φίλε... Εγώ Εσύ έχεις άλλο στο μυαλό σου. είχα άλλα δύο στο μυαλό μου. Ναι, όχι δεν ήταν άλλα δύο, αυτό. Ήταν το έλεξε ορκίστα, το οποίο απλά είχα μείνει στη γωνία. Είχα κλείσει και τα μάτια. Και τύχαινε για κάποιο λόγο ρε φίλε να το ανοίγω όταν δεν έπρεπε. Και εσύ, Παμπή, για πες μας το δικό σου, σε αυτά πώς έχεις πάει? 5, 6, 7, τώρα δεν ξέρω. Έχουμε και την άλλη εβδομάδα να πάω 3 πανωτά. Είναι πολλά, είναι Του πολλά. πάνω. 4 είναι μετά. Είναι πολλά στα δύο χέρια, δεν μπορεί να τα υπολογίσει. 1/3 του μισθού θα χαλάσουμε την εβδομάδα. Εγώ γενικά φοβάμαι πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Το έχουμε ξαναπεί αυτό. Η πιο τρομακτική εμπειρία ήταν όταν δεν έπρεπε να είμαι μαζί σας σε ένα δωμάτιο, το οποίο είναι που ήταν στημένο να μην είμαι μαζί σας κάποια στιγμή από τον κύριο Μαλάκα εδώ, δίπλα μου. Δεν χάζω το παιδί. Γιατί το λέω? Δεν καταλαβαίνει το καλωσόρισμα των νέων παιχτών. Ναι, Τι περίμενες να μην το μάλλον. ναι. Είναι νομίζω αυτό είναι που μπορεί να τρομάξει πιο πολύ από όλους. Να μην είναι με την ομάδα. Εγώ αυτό πιστεύω. Εντάξει, είναι ένας φόβος εκτός να σε απομονώσω με το μάτι. Εντάξει, όταν ένα δωμάτιο είναι ατμοσφαιρικό, όπως το συγκεκριμένο το οποίο είναι δωματιάρα, τα έχει όλα ρε παιδί μου, είναι ωραίο δωμάτιο. Εντάξει, νομίζω το πιο τρομακτικό που μπορείς να ζεις είναι να σε αποκόβουν από τους άλλους. Εντάξει, καθένας με το δρόμο διαφορετικά. Ας πούμε δεν είναι τότε που έπαθες κράμπα από το jump scare. Κορυφή, ναι. Αυτό δεν ήταν. Εντάξει, έχω φάει jump scare, αλλά και ξέρεις τι γίνεται. Το jump... Ηλεκτρίστηκα. Αυτό να το έχεις δίπλα σου ρε φίλε. Το jump... Δηλαδή εκείνη τη στιγμή έπεσε κάτω και σηκώσε το πόδι για να του κάνουμε τέτοιο. Μαλάκα δεν μπορούσα να περπατήσω. Φοράς από τον ηθοποιό. Εντάξει. Κοίτα, αυτό όμως είναι στιγμιαίο, είναι και καλά, είναι jump ρε παιδί μου. Ενώ το άλλο που σου λέω είναι τρόπος ρε φίλε. Δηλαδή μέχρι να το κάνεις αυτό που πρέπει να κάνεις, να γίνει όλο το έτσι, είναι πολύ ρε φίλε, είναι πολύ ώρα. Το στιγμίο πάντως είχε μείνει λίγο με ίσχυρο το πόδι. Το στιγμιαίο Και ήμουν... περίμενε 2 λεπτά να περάσει. Θα σου το πω ρε παιδί. Πρέπει να περίμενες. Στα 5 εκατοστά δίπλα μου. Δηλαδή και απλά πήγαινε έτσι. 5 εκατοστά πάνω σου θα λες, γιατί ήσουν κάτω και έκλαιγες χαράφι. Ελληνικά. Ναι, αρχίδια Έλληνες με τρίχες. Αυτό όμως. Έλληνε τεσόψυχά του. Ναι, Έλληνε έτσι. Αλλά αυτό Έλληνα. θα σου γίνει μάθημα γιατί ο Πάλιος ξέρει να κάνει Ναι, τις ναι. Στάβεις απ' έξω, τα πας όλα. Να δώσω και ένα μπόνους. Όπα. Ένα δωμάτιο μπόνους. Που το έχουμε παίξει με μυστρή, το άβεσαι δεν το έχεις παίξει. Όχι. Είναι η ρεβιά του Possession. Εκεί... χέστηκα πάνω μου. Εκεί χέστηκε ζώντας πάνω σου. Πήγα να μπω, μάτω Χριστό και την Παναγία, πήγα να μπω στο δωμάτιο του GM. Πώς ήξερες ποιο είναι το δωμάτιο του GM, ρε Το φίλε? έμαθα. Το βρήκα. Τυχαία. Πήγα να μπω, Από ναι, το και φόβο. μου κλείσαν την πόρτα και κατάλαβα ότι είναι το GM και έφυγα. Α, τέλεια. Από τον τρόμο μου, να πω ρε παιδί μου ότι ήμασταν σε ένα διάδρομο και ότι έπρεπε να προχωρήσουμε γιατί Όπως όλα τα δωμάτια. υπήρχε ένα κακό δίπλα μας. Το κακό, το κακό. Αλλά εγώ νόμιζα ότι μας έπαιζε γιατί θα έρθει από μπροστά μου και τους έχω πιάσει τώρα στο διάδρομο, έχω βάλει τα χέρια δεξιά και αριστερά και έχω μπετώσει και δεν κουνιέται κανένας. Έχω από πίσω μου 4. Τίποτα, η σύραγα του Σουέζ έχει εκεί που έχουν κολλήσει τα πάντα. 4 βλάκες από πίσω μου, σκαρφαλωμένοι έτσι γιατί τους κυνηγάει από πίσω μου και έρθει μπροστά μου. Χαίστηκα πάνω μου. Εκεί πέρα Το παιδί τι θα είναι- γίνει, θα περάσουν. Μπροστά γιατί έπρεπε να κάτσεις δηλαδή. Όχι, έτυχε. Α, Το παιδί είναι χαζό, δεν έφευγε. Δεν κουνιόταν, κοντεύαμε εμείς να γίνουμε παρέα. άρα σε ένα τρόμο δωμάτιο απολαμβάνεται ή απλά θέλει να τελειώσει? Πώς το βλέπετε σαν φάση? Θέλουμε να τελειώσουμε μέσα μας. Έτσι έγινε. Κοίτα, Τα απολαμβάνεις. απολαμβάνεις, ρε φίλε. 11 Ναι. λεπτά. Θα σου πω εγώ ρε φίλε, στην αρχή δεν το απολαμβάνα, αφού κάποιος νομίζεις κάποιο καιρός γιατί συνεχίζω και έρχομαι.
Τώρα το απολαμβάνω. Συνεχίζω και φοβάμαι αφάνταστα, αλλά το απολαμβάνω. Ναι, να πούμε και ότι... πάω μπροστά έτσι. Έχει γίνει. Και τελευταίος. Να πούμε ότι ο Τόλης στα πρώτα δωμάτια απλά πλήρωνε, δεν έκανε κάτι. Εγώ πήγαινε για τη φάση. Πήγαινε, φοβόταν, κρυβόταν. Έμπαινε μέσα πως είναι, εντάξει, βγαίνω. Όχι, το έχω κάνει. Όχι. Μπορεί να πήγαινε στο δωμάτιο να το έπαιζε, αλλά το έπαιζε με τον δικό τρόπο έτσι. Σκυφτά, κάτω. Έχω δυνατή ανάμνηση. Πολύ δυνατή. Δικιά σου. Λοιπόν, ένα δωμάτιο το οποίο δεν υπάρχει πια και μπορούμε να σποιλάρουμε κιόλας νομίζω εφόσον δεν υπάρχει πια, ήταν το Wake Up. Και εκεί ένιωσε Θεό μου η υπόγραφη. Φίλε, Λοιπόν, τα παίρνω όλα. Εκεί ήταν ο τρόμος. λοιπόν, κάτσε να πούμε σκηνικό τώρα. μου. Φίλε, έκλεισε το δωμάτιο, ευτυχώς προλάβαμε να το παίξουμε γιατί άξιζε. Λοιπόν, θα σου πω δύο πράγματα. Το πρώτο ήταν ότι μπαίναμε και κατεβαίναμε με σε ένα βαγονάκι. Σε πλήρες σκοτάδι που δεν ήξερες τι γίνεται και που πας και τι κάνεις. Σε τράβαγε το βαγόνι, πήγαινε μόνο του. Πήγαινε μόνο του. Εκεί στα πατήσια, εκεί στο. Ναι, στην υπόγραφη. Στο ελευθέριο που ήταν. Στα Βολαρίσεις ήταν. Σταθμό. Ναι. Περίμενε, πριν με ξεφτυλίσει εντελώς, να πω ότι μεγάλο κομμάτι του παιχνιδιού το έβγαλα μόνος μου, αποκομμένος από την ομάδα. Θέλω να μιλήσω. Γιατί με είχε πάρει το κακό. Έχει κλείσει το δωμάτιο, Ναι, Ωραία, θα τα πω όλα. Μη είχε πάρει το κακό. Εμένα μη είχε πάρει το κακό. Λοιπόν, άκου τώρα σκηνικό λίγο. Κατεβαίνουμε στο βαγόνι και είμαστε 2-2. Θα πει ο Στάθης τα δικά του, το πώς δώσεις αυτός και πώς δώσεις εγώ με τον Τόλι. Είμαστε 2-2 τώρα στο βαγόνι και κατεβαίνει και σε πλήρες σκοτάδι. Ο Τόλης, φίλε, ήσουν δίπλα του και νιώθες έτσι. Και λέω το παιδί δεν είναι καλά και το έκανα εγώ από πίσω έτσι χωρίς να το καταλάβω. Κάτι μου ακουμπάει. Έτσι ξεκίνησε. Το παιδί δεν είχε την ψυχραιμία να καταλάβει το δεύτερο. Λοιπόν, το δεύτερο κομμάτι και το... Εντάξει, θα αφήσω τον Άπα να το πει αυτό, θα πάμε στο τρίτο κατευθείαν του βασικά. Λοιπόν, αυτό που θυμάμαι εγώ από εκεί ήταν, φίλε, στιγμή που γίνεται λίγο πανηγύρι προς το τέλος, έχει πέσει κυνηγητό και τέτοια και υπάρχει κάτι σαν δαιμόνι τώρα, γυναικείας μορφής. Λίγο all time classic, ας πούμε, στα Escape. Και είμαστε σε ένα διάδρομο και βγαίνει και τρώει jumpscare στην μάπα. Στην μάπα. Συναντιέται με τον ηθοποιό και αρχίζει και κάνει «Μου χάμω τη μάνα σου, Βοήθη». Και γυρίζει και του κάνει «Τι πες μαλάκα». Δεν ήταν εκεί. Μπερδεύτηκες. Τι. Σε αυτό το διάδρομο τρώω το jump scare Πριν πούμε. και με παίρνει το δαιμόνι. Και έχω φύγει από εσάς, δηλαδή είναι η ομάδα μπροστά και έχουμε πίσω από το δαιμόνι. Το δαιμόνι το έχω εδώ πέρα. Και μου λέει μαλακίες. Αλλά το σκηνικό αυτό που λες. Έγινε στο νεκροτομείο. Έγινε στο νεκροτομείο. Στο νεκροτομείο έγινε αυτό. Σοβαρά Πριν Εκτός αν περάσουμε. έγινε κι άλλο. Μη σποιλάρεις. Έχει κλείσει γι' αυτό. Πριν περάσουμε το ψυγείο και καλά το. Αυτό το ψυχοθάλαμο Εκεί όπως λέγεται. Όλα τα ψυγεία. Εκεί έγινε αυτό. Μπορεί να γίνει κι άλλο και δεν το θυμάμαι. Μπρο. Εκεί έγινε αυτό. Ήμασταν εκεί παραταγμένοι και είναι αυτοί που μας κάνει κάτι jump και αυτά έχουμε παραταχθεί εμείς. Και τις κάνει τώρα σε. Άντε κάνουν και του τραβάει ένα βρεσίδι και αυτή και έχει κλωμιάσει. Πώς το βλέπετε το Έχει μείνει έτσι. Πώς το βλέπετε το δωμάτιο. Σαν κουτάβι, άρχισε να κλαίει. Είναι παιδιά, δηλαδή, καταλάβετε, βλέπεις μια ταινία ωραία με δαιμόνια, ότι μιλάει. Κάποιες φορές σε κάποιο δωμάτιο έχει τύχει, πούμε εντάξει δεν είναι, και μιλάει το δαιμόνι. Εκεί μου γάμισε τη ζωή. Στα περισσότερα δεν μιλάτε. Σαν δαιμόνια, αν τα παίζει δαιμόνια δεν μιλάτε. Εκεί μου γάμισε τη ζωή. Μαλάκα, μίλησε το δαιμόνι, γιατί μιλάς ρε φίλε. Και αυτό είναι ένα μήνυμα που είναι καλό ότι το δαιμόνι πρέπει να μιλάει. Ναι. Το παιδί του κόβει και η γολή. Να μιλάει. Δηλαδή, άμα μιλάει το δαιμόνι, εγώ προσωπικά περνάω τείχο. Όχι ψωμαδίνα. Να πω και εγώ από τη δικιά μου το πληρώνω πώ το έζησε αυτό. Ήσουν δίπλα μου. Πούστηκα. Ήμουνα δίπλα. Γιατί πουτανιάς. Πρόδωσε την Πώς ομάδα. λέγεται αυτό το πανεμί. Πουτάνιες. Στην πουτάνα πουτανιές δεν κάνεις. Είμαστε τέλος πάντων σε αυτό το χώρο στο νεκροτομείο. Αβολή. Και θέλω να περάσουμε μέσα από το θάλαμο των νεκρών, ρε παιδί μου. Περνάνε όλοι και έχω μείνει τελευταίος εγώ με τον Τόλι. Να πούμε ότι ο Τόλις σε όλο αυτό το δωμάτιο είχε ένα αρκούδο. Τον είχε πάρει μαζί του από το σπίτι γιατί φοβάται. Όχι, τον είχε πάρει από την αρχή που ήταν και καλό το walkie-talkie που μίλαγε, ρε παιδί μου, με τον αυτό που μας βοήθαγε. Το ήταν μέσα στο αρκουδάκι. Μας βοήθαγε. Σου μίλαγε περίεργα. Και έχω μείνει εμείς οι δύο. Εγώ, ο Τόλις και ο αρκούδος στο χέρι του Ατόλη.
Του Ατόλη. Του Ατόλη. Και ο Αρκούδας του Ατόλη. Και μας λέει, παιδί μου, ότι πρέπει να έχουν περάσει οι υπόλοιποι από το θάλαμο. Και τώρα σκέφτομαι τώρα. Αν περάσει τώρα ο Ατόλης, θα μείνω τελευταίος. Αν μείνει τελευταίος, θα φάω τζαμ. Οπότε κάπως πρέπει να κάνω να φύγω πρώτος. Και να μείνει τελευταίος ο Ατόλης. Επειδή πάλι μπορούμε να το σχολιάσουμε, δεν έτρεξε το τζαμ εκεί πέρα. Αλλά. Εσύ δεν το φέρνει μάλλον. Θα το συνεχίσουμε. Όχι. Έτρεξε το τζαμ μέσα. Ο τελευταίος άμα έπαιρνε. Το μέσα θα το καταλάβει. Έτρεξε το τζαμ μέσα τέλος πάντων, στο θάλαμο. Και να λέει ο Τόλης, παιδιά, εγώ βγαίνω. Δεν μπορώ. Βγαίνω. Και ακούγεται αυτό το όμορφο το αρκουδάκι και του λέει, μπες και σου ορκίζομαι δεν θα σε ακουμπήσει τίποτα. Και λέω, Τόλη, αφού δεν θα σε ακουμπήσει τίποτα, και να μείνεις τελευταίος, να φύγω εγώ πρώτα. Και δεν προλαβαίνω με τίποτα και έχω πει ήδη μες στο θάλαμο και έχω κλείσει την πόρτα. Ήταν. Ωραία. Εντάξει, μετά μπήκε μέσα, δεν σε ακούμπησε τίποτα. Δεν θα μ' αρέσει καν. Βέβαια. Δεν κοίταγε το τίποτα, θα το κοιτάω. Κοίταγα την άλλη, οπότε. Θα πω ότι δεν εμφανίστηκε. Μπορεί να εμφανίστηκε, δεν ξέρω. Δεν θα μάθω ποτέ. Και άλλη καλή στιγμή. Για το ίδιο μιλάμε ή για άλλο. Για άλλο. Το 5 λεπτό. Όχι. Άλλη καλή στιγμή πάλι στο δωμάτιο που ένιωσε άλλο στον δρόμο, δεν τον έχουμε μαζί, άλλη την ομάδα, ο οποίος έφαγε ένα τζάμσκερ. 3 και 4 το δωμάτιο, τρώει ένα τζάμσκερ και ουρλιάζει ο τύπος, φωνάζει, μου σφίγγει το χέρι επειδή εγώ ήμουν μπροστά του έτσι και μου τραβάει μπουκέτο. Εσένα. Και ουρλιάσε. Ο Αρίτος. Τα είχε δει όλα και εκεί ρίξαμε δυνατό γέλιο. Πολύ εντάξει, πολύ Και ωραία. εκεί. Δυνατό δωμάτιο και δεν. Επηρεάζει, λέτε, ο δρόμος μια ομάδα. Σίγουρα. Σε τι? Στα πάντα, στο gameplay που έχει μια ομάδα μέσα στο δωμάτιο. Ναι, ρε φίλε, τώρα όταν είσαι τώρα ξέρω, μια τετράδα και ο ένας, 2 φοβούνται. Εντάξει, πες, εγώ πηγαίνω. Αυτός στις αρχές ειδικά ήταν, σου λέω, απλά πλήρωνα, δεν έκανε κάτι. Επηρέαζε στο ότι ήσουν σε φάση, παιδί μου, Τόλη, πάμε, φεύγουμε. Πρέπει να προχωρήσουμε. Πρέπει να προχωρήσουμε. Δηλαδή, αν παίζαμε παλιά που ήταν με χρόνο και με τέτοια. Όχι, το είχαμε χάσει. Ή τουλάχιστον θα παρατάγανε ένα πίσω. Θα τελειώναμε στο δεύτερο δωμάτιο. Δηλαδή δεν θα βλέπαμε τα άλλα 4 δωμάτια που υπήρχαν στο χώρο. Κοίτα, αυτό είναι γενικό γιατί είχε αυτό κιόλας τρόμο, ας πούμε, άμα θα παρατηρήσεις κάποια στιγμή που θα καταλαβαίνεις γρίφους, γιατί ποιος ποτέ δεν καταλαβαίνεις Χριστό. Είναι πιο πολύ παρατηρητικότητα, συνεργασίας, είναι πολύ πιο απλοϊκή η γρίφη με άλλα δωμάτια. Δηλαδή εκεί το καταλαβαίνεις ότι δεν μπορείς να συγκεντρωθείς, να μείνεις εκεί και να σκέφτεσαι εκεί την ώρα και να σου σκάσει ένα jumpscare. Εκτός από καλόγριες και κλόουν τους original, όχι το It που φοβάται ο Άπο και τώρα περιμένουμε να ανοίξει το μεταξύ η δωματιάρα του αιώνα που είναι με καλόγρια, δεν έχω μπει, το έχω κλείσει στα 5 λεπτά με το που ανοίξει. Πρώτο. Να ξέρεις. Γίνει το δωμάτιο με καλόγρια. Αυτό πώς είναι? Το Hell Hole. Αλλά περάσει καλά. Εντάξει. Τι άλλο φοβάστε? Εγώ δεν ξέρω αν φοβάμαι γενικά κάτι. Ή είναι του περιβάλλον. Δηλαδή δεν θα πω ότι θα μπω σε ένα δωμάτιο που έχει καλόγρα, θα φοβηθώ πιο πολύ. Θα μπω σε ένα δωμάτιο που έχει. Φοβάμαι όλα. Θα σου πω για μένα. Φοβάμαι μάλλον. Νομίζω φοβάμαι το σκοτάδι. Συγγνώμη. Συγγνώμη που επεμβαίνω. Πάνω στο φωνή. Θα σου πω για μένα, ρε φίλε. Εγώ, αν είναι θρησκευτικού περιεχομένου το δωμάτιο. Δηλαδή στο Hell Hole που θα πεθάνεις κι εσύ κι αυτός δηλαδή. Προφανώς. Θα έρθω, αλλά θα πεθάνω. Σίγουρα δηλαδή, θα όταν έχει να κάνει με αυτό το θέμα, τα έχω δει όλα, φίλε. Εσύ, τι λες? Κάτι που μπορεί να σε επηρεάσει πιο πολύ από τα άλλα, ρε παιδί μου. Εγώ είπα το σκοτάδι, ξεκάθαρα. Μόνο που μπορεί να νιώσω ότι φοβάμαι, ρε παιδί μου, είναι να με κάνει κάτι να νιώσω ανασφάλεια. Τώρα αυτό δεν είναι κάτι συγκεκριμένο. Θα περάσει δηλαδή από ένα δωμάτιο, θα νομίζεις ότι είναι, θα μπεις, δεν θα είναι κάπου αλλού αυτό και όλο το δωμάτιο θα αγχώνεσαι. Τι είπα? Ναι, πες ναι. Πάμε για την ερώτηση. Μήπως αυτός είχε επηρεάσει και τον εγκέφαλο. Ή αυτό που δεν ξέρω τι. Θα περιμένεις να είναι μέσα, δεν θα είναι. Θα πας σε ένα άλλο που θα νομίζεις ότι δεν θα είναι μέσα, αλλά θα είναι.
Κατάλαβες τι εννοώ, αυτό εννοείς ανασφάλεια. Εσύ Να μην ξέρεις, ναι, να μην ξέρεις ανασφάλεια- πού θα βρεθεί, πού θα σου την κάνει. Η ανασφάλεια είναι να σου δημιουργήσει κάτι, να μην νιώθεις στο περιβάλλον που βρίσκεσαι ασφαλής. Ναι, Δηλαδή τώρα αυτό, εσύ ας πούμε μπορεί να το νιώθεις αυτό με το να σου σβήσουν όλα τα φώτα. Ρε ακόμα και φίλε, εδώ. ένας έμπειρος παίχτης ξέρει πάνω κάτω που θα φάει τα jump του. Και σε καινούρια. Έχει μια λίγο εικόνα. όχι, Δηλαδή, καταρχήν- έχει τύχει σε δωμάτιο σε στάνταρ πράγματα που είναι να φας τα τζάμπ, λες εδώ θα είναι, δεν ήταν εκεί. Δεν σου λέει φύγε από εκεί γιατί Ας πούμε, να πάρεις το δηλαδή, κλειδί. θα σου πω, έχει Δεν ξέρεις τύχει, ότι ρε θα παιδί σου μου, την κάνει εκεί ρε φίλε στο άλλο Και δωμάτιο. όμως έχει τύχει δωμάτιο που έχει φύγει να πάρει το κλειδί και δεν Δηλαδή, γίνει στην υπόλοιπη ομάδα. Ναι, το πιο κλασικό ας πούμε που είναι Α. ντουλάπ. Λέει το ντουλάπ, ρε παιδί μου, από τα ανοίξει θα πάω στο jump scare. Έχει τύχει σε δωμάτιο φίλο να ανοίξει ντουλάπ και να υπάρχει τίποτα. Αλλά όταν έκανες το out και γύρισες, Παιδιά, αντικειμενικά δεν είναι τίποτα στάνταρ. Ναι, Δεν είναι τίποτα στάνταρ. Το κάθε δωμάτιο παίζεται διαφορετικά. Μπορεί να πάρουν στιγμές, ας πούμε, 5 ή εκατοστάρικα μπόνους. μπορεί να πάρουν σκηνικά κάτι παρόμοιο κτλ. Αλλά το gameplay θα αλλάξει λίγο, θα αλλάξει το τρόπο. Και επίσης να πούμε ότι είναι ωραίο αυτό ότι δεν υπάρχουν κοινά στοιχεία στα δωμάτια, ρε παιδί μου. Ότι Ναι, δεν είναι αυτό που διαφέρουν πάρα περιμένεις. πολύ. Υπάρχουν διαφορετικά στοιχεία. Να ξέρεις που μπορεί να... Ακριβώς. Ναι. Ε, Έχει ο Πάσαρης είναι έξω κανονικά. Τον δέρνουνε. Μπορούσα να κυνηγηθούν έτσι στο στούντιο. Τέλειο, τέλειο. εγώ αυτό που φοβάμαι. Μαλάκες, δεν έχει κάτι κακό έχει γίνει πάντως, να ξέρετε. Εντάξει, όλα καλά. Συμβαίνουν αυτά. Εγώ να πω ρε παιδί μου ότι σε αυτά τα που πες εκτός καλόγρας, εκτός κλόουν και τέτοια που φοβάμαι, αυτό που φοβάμαι είναι το τρέξιμο. Είμαι ο Αλέκος Καρπάς στον Outer Game. Δεν θέλω να με κυνηγάνε. Νιώθω ότι χάνω τη γη κάτω από τα πόδια μου. Γι' αυτό και δεν Σας είναι έχει τύχει ρε ελεύθερο. παιδί μου όνειρο το οποίο νιώθετε ότι σας κυνηγάει κάποιος και δεν μπορείτε να τρέξετε. Δεν μπορείς να έχεις ποτέ. φωνάξεις, είναι το ωραίο. Σου έχει τύχει. Είσαι καστρίμητος, Τι μαλάκα. μόρα έχεις μαλάκα, σε Όταν κυνηγάει η μόρα. κοιμάσαι δεν μπορείς να φωνάξεις Έχει, και άμα ναι, ναι. φωνάξεις την ώρα που σου βγαίνει η φωνή έχεις ξυπνήσει. Έχεις σκεφτεί να πάνε να σε διαβάσουν γενικά σε μια Θα σε εκκλησία. διαβάσω εγώ σε λίγο. Στο Hellhole. Έχετε δει ρε παιδί μου αυτό ότι Ξεκάθαρα. δεν μπορείς να τρέξεις. Αυτό το πράγμα νιώθω. Όταν αρχίζουν και με κυνηγάνε, νιώθω, καταρχάς πηγαίνω κομμάτια, δηλαδή ότι πηγαίνω, αλλά νιώθω ότι δεν μπορώ να κουνήσω τα πόδια μου. Δηλαδή αυτό είναι που με τρομάζει λίγο περισσότερο. Έχει Ναι, αφήσει και όπως στίγμα σε ένα λαβύρινθο ο Άπο. Νομίζω είναι σε κάθε παίκτη διαφορετικό το πώς είναι αυτό το φόβο. Δεν είναι στανταράκι. Δηλαδή, άλλο φοβάσαι εσύ, άλλο εγώ, άλλο Στάθης. Καλά, πάμε, άστο. Και θα σημειώσω ότι για το λαβύρινθο που είπε, μαζί αφήσαμε στίγμα, Ναι, εντάξει. αλλά Εγώ δεν είχα επιλογή. εγώ λίγο περισσότερο. Κρίμα. σε αυτό που είπε ρε παιδί μου ότι πήγαμε να φάμε τώρα το λαβύρινθο, πάλι καλά, δόξα τω Θεώ, ο λαβύρινθος ήταν ξύλινος ο τοίχος και δεν ήταν η ψαλίδα. Φίλε, εκεί μέσα νομίζω πηγαίναμε σαν κάναμε ντόμινο, δύο γωνία στην άλλη. Και απλά τρέχαμε, σκοτάδι, ακούγαμε ένα σωπρίο να έρχεται κατά πάνω μας και απλά τρέχαμε και απλά σκάγαμε στο ξύλο. Τώρα, Και φεύγαμε. μόλις θυμήθηκα, απλά το θυμήθηκα, δεν θυμάμαι την εικόνα να σκάει πάνω. Εγώ θέλω την εικόνα να κρύβεσαι. Ρε μα... Όχι, περίμενε. Δεν υπάρχει δωμάτιο, Α, γενικά ναι. δεν υπάρχει δωμάτιο το οποίο, Να βρω την καβάτσα. θα το πω αλλιώς, ο αρχιτέκτονας των δωματίων πρέπει να είναι ο Τόλης. Ξέρει όλες τις γωνίες των δωματίων. Και ακόμα και σε αυτό το δωμάτιο με το λαβύρινθο που πήγαμε, λαβύρινθος ήταν, βρήκε μια σχισμή και μπήκε μέσα. Βέβαια, να πω πώς μπήκα εκεί μέσα. Ο ηθοποιός δεν πρέπει να ξέρει ότι υπάρχει αυτή τη σχισμή. Αφού το πέρασε. Το πέρασε, το πέρασε. Το πέρασε δύο φορές. Βέβαια, εκεί πέρα να πω ότι εκεί πέρα νομίζω ήμουν τρίτος στη σειρά ή δεύτερος και για κάποιο λόγο εκτοπίστηκα απλά πάνω στο και έμεινα εκεί. Λέω εντάξει, μπήκα και έμεινα εκεί έτσι. Κούμπωσε ρε. Ήμουν εκεί, ρε. Πήγαμε την άλλη εβδομάδα και το πήραμε. Να Πενιά σας σκάνια. να ρωτήσω τώρα κάτι. Σε μια ταινία τρόμου που θα παίζαμε, ποιος θα πέθανε πρώτος από εμάς πιστεύετε? Εύκολο. Εντάξει. Από εμάς, από τον Τόλι. Εγώ γιατί ρε Αν δεν μαλάκα. πέτες εσύ θα σε σκοτώναμε εμείς. Γιατί ρε μαλάκες, εγώ πάλι εγώ, μπαμπάς. Ωραία, παιδί μου. Μα εσύ θα πέθανες, φίλε. Εγώ θα πέθαινα, Αυτός θα πουτάνας. πέθανε πρώτος, άσου εσύ. Ναι. Δεύτερος ο Τόλης, Δεν νομίζω, φίλε, εγώ τελευταίος. Ή ξανακρύβω. Σκέψου. ανάλογα τι τρόμο παίζαμε. Ό,τι και να είναι. Νομίζω ότι πρώτος ο Μπάμπης, τελευταίος εγώ, τώρα για... Τελευταίος εσύ. Ξέρω να κρύβομαι, φίλε. Κρύβομαι καλά.
Έχει τύχει σε δωμάτιο να έχω κρυφτεί και να μην βρει ηθοποιός. Και τρέχατε εσείς. Και πήγαμε το πρώτο δωμάτιο και ξανά. Ποιος θα ζούσε? Και το πει η άλλη ομάδα και μόνο ξεκαθαρά. Οι άλλοι θα... Έχουμε κάποιον επιζώο. Ξέρω εγώ, ναι, πάντα σε μια ταινία κάπως θα ζήσει, δεν μπορεί να πεθάνουν όλοι. Λογικά από. Από το τρέξιμο. Έχει πιο πολύ ώρα. Ναι. Ποια τρομακτική εμπειρία τώρα σας φαίνεται πιο αστεία μετά από τόσα δωμάτια? Να πω εγώ. Πες. Έχω ένα καλό έτσι στιγμιότυπο στο κεφάλι μου που είχαμε περάσει με τα παιδιά σε ένα δωμάτιο. Έχει να κάνει με ηχητικά. Δηλαδή ήταν βροχερός καιρός, έτσι, ακουγόταν καταιγίδα και με το που βάρηγε μπουμπουνιτό πηγαίναμε και κρυβόμασταν χωρίς λόγο. Τι είχαμε μόνοι μας. Τι είχαμε και κρυβόμασταν. Αυτό φίλε μπορεί να γινόταν κάνα 20 λεπτό. Εκεί που είχε κάτσει κάτω και έπεσα. Όχι. Όχι. Εκεί που πήγα παράσχω. Εντάξει, νομίζω μπορούμε να το πούμε το δωμάτιο. Θυμήθηκε το παράσχο. Δεν κάνουμε spoil. Το δωμάτιο ήταν το Puppeteer. Λοιπόν, εκεί με τα ηχητικά του, το γέλιο που είχαμε ρίξει, φίλε, κάνα μισά ώρα παίζεις να μας βλέπουν απλά στις κάμερες και να σου λένε αυτή είναι ηλίθιοι, δεν είναι. Κρυβόμασταν σε ένα μέτρο, 4 άτομα. Χωρίς λόγο όμως. Φίλε, ήταν μπουμπουνιτό και πού να τρέχει. Σας είχε πει κάποιος να τρέχετε? Δεν θα ξεχάσω που υπήρχε ένα τραπέζι που το πέρασα από πάνω και δεν μπορούσα να κρυφτώ. Και κρυβόμαστε για το τίποτα. Μόνο. Και το καταλάβαμε τώρα, σου λέω, πέρασε μισή ώρα στο παιχνίδι, έτσι. Και εκεί ένιωσα πραγματικά, ας πούμε, βλάκας. Δηλαδή, μόλις το κατάλαβα, γελάγαμε. Ότι δεν έγινε κάτι μετά από 20 φορές. Ωραία, δεν το κάνουμε γι' αυτό, έτσι. Ναι, πολύ καλό. Είχε γέλιο. Μάλιστα αυτό. Για μένα. Το τελειώνουμε εδώ, να πούμε στα παιδιά πού θα μας βρούνε. Καταρχάς θα πούμε ένα follow, ένα subscribe, ένα καμπανάκι, να βλέπουν τα επόμενα που έρχονται. Και επίσης να πούμε ότι έρχεται επόμενο επεισόδιο, πολύ ωραίο. Ό,τι θέλουν μας λένε κάτω στα σχόλια, ό,τι θέλουν να αναλύσουμε, ό,τι θέλουν. Στα social. Τα πάντα. Δεχόμαστε τα πάντα. Ναι. Δεν κολλάμε πουθενά. Να πούμε και αυτό. Έχουμε POS, όλα τα πάντα. Δεχόμαστε μετρητά. Συνδεδεμένοι κατευθείαν. Πες και εσύ τη βλακεία σου να κλείσουμε το επεισόδιο. Εγώ θα την κάνω μόλις κλείσουμε, δεν γίνεται on camera. Ναι. Βλαγοδήμαρχος. Έτσι κολλάρω, ναι, τους καλείς. Τι πάει ψήξη. Παιδιά, με έχει πεθάνει η δουλειά. Ωραία παιδιά, οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξη. Ευχαριστούμε.